Ας κάνω βίντεο, ποιον θα πειράξει. Γεια παιδιά, LPS Greek Lightning εδώ πέρα και σήμερα έχουμε ένα καινούργιο σκυλάκι στο σπίτι. Ένα αγόρι μου. Είδατε, παρόλο που είμαι γάτα, έχω ένα σκυλάκι στο σπίτι. Καλά, γι' αυτό ήθελα να σας ενημερώσω. Αντίο! Ας το ανεβάσω στο YouTube. Ωραία, ανεβαίνει. Δεν θα αργήσει, 1 λεπτό κάνει. Ωραία. Έτσι κι αλλιώς, 1 λεπτό ήταν το βίντεο. Πόσο θα αργήσει να ανέβει. Ήδη ανέβηκε. Για να δω. Μα, τι σχόλια είναι αυτά. Μα, τι γράφει αυτός. Τι χαζό βίντεο ήταν αυτό. Τι κοπρόσκυλο είναι αυτό. Πώς τον ονόμασες. Κοκλίτη. Όχι, κοπρόσκυλο τον ονόμασες. Όχι, μα όνομα του Θεού. Έχει κι άλλα. Τι γίνεται εκεί, σκύλος με τη γάτα. Τι έτσι είναι, πρώτη φορά τα ακούω, να ξέρεις. Επίσης, παρέθηκα τώρα τα βίντεο σου. Έτσι κι αλλιώς τα παιδιά μου είναι. Καλά. Δεν μπορούν να το καταλάβουν ότι με πειράζει. Γιατί, εξηγήστε μου, Ρε εσύ, γιατί είσαι λυπημένη όλη μέρα. Αχ, τίποτα. Με πιέζουν οι γονείς μου. Στο τι. Στο να φάω ένα φαγητό που δεν μ' αρέσει. Α, καλά και εμένα. Αλλά γιατί στεναχωριέσαι τόσο γι' αυτό. Γιατί μου το κάνουν κάθε μέρα. Καλά, άντε, γεια.
Μακάρι να μην έχω όλα τέτοια σχόλια. Ας ψάξω. Τι λέει αυτός? Μην τους ακούς. Ποτέ μην τους ακούσεις. Αυτοί σε κοροϊδεύουν. Εσύ όμως δεν τους κοροϊδεύεις. Άρα αυτοί είναι κακοί. Εσύ δεν είσαι τέτοιος. Καταλαβαίνεις τι σου λέω? Μην νευριάζεις. Εγώ πάντως θα σταθώ δίπλα σου. Μπορεί να μην ξέρεις ποιος είμαι, αλλά εγώ θα σταθώ δίπλα σου. Για παιδιά, LPS Greek Lightning εδώ πέρα. Έμαθα ένα μάθημα. Δεν θα δέχομαι πια τα cyberbullying που μου δίνετε. Να ξέρετε, όσοι μου το έχουν κάνει, δεν τους συγχωρώ ποτέ. Εκτός αν μου ζητήσουν συγγνώμη. Αυτό είναι πολύ κακό που κάνανε. Πάρα πολύ κακό. Φανταστείτε τώρα. Για σας μιλάω που με κράζετε. Ακούστε, άμα σας έκραζα εγώ θα ήταν καλύτερα. Θα ήταν καλύτερα άμα σας έκραζα εγώ. Γι' αυτό σταματήστε το κράξιμο. Δεν γίνεται αλλιώς. Το κεφάλι μου έσπασε. Καταλάβετε το. Τελεία και παύλα. Θα τα ανεβάσω στο YouTube. Θέλω να δω την αντίδρασή τους. Να ξέρεις, εγώ σου ζητάω συγγνώμη. Τα σχόλια που σου έλεγα τα παίρνα πίσω. Έμαθα το λάθος μου. Καλό. Κι εγώ σου ζητάω συγγνώμη για το σκύλο. Τελικά, μου φαίνεται χαριτωμένος. Ξέρεις κάτι? Εγώ δεν βαριέμαι τα βίντεο σου. Δεν τα βαριέμαι πια. Κι εγώ έμαθα το λάθος μου. Το έμαθα. Γεια σας. Και σήμερα θα σας δείξω ένα cover του First Day of My Life. This is the first day of my life. Then I was born in the doorway. I don't know I am, I don't know I have been, but I have no way to let you go. Έχεις υπέροχη φωνή. Μακάρι να έχεις τη δική σου.